Όταν η γάτα σου κοιμάται μαζί σου, ξέρεις πραγματικά τι προσπαθεί να σου πει. Ναι, είναι υπέροχο, αλλά πίσω από αυτή την εγκύτητα υπάρχει κάτι βαθύτερο που οι περισσότεροι άνθρωποι χάνουν. Είναι ένα από τα πιο συναισθηματικά φορτισμένα πράγματα που μπορεί να κάνει η γάτα σου. Και αν το παρανοήσεις όπως κάνουν οι περισσότεροι ιδιοκτήτες, μπορεί να χάνεις μηνύματα που σου στέλνει εδώ και χρόνια. Οι γάτες συχνά περιγράφονται ως ανεξάρτητα, ψυχρά ζώα που ενδιαφέρονται μόνο για το φαγητό και την άνεσή τους. Αλλά όποιος έχει ζήσει με μια πραγματική γάτα, ξέρει ότι αυτή η εικόνα είναι ελλειπής. Υπάρχουν στιγμές, συνήθως τη νύχτα, στη σιωπή, όταν ο κόσμος σταματά, στις οποίες η γάτα σου δείχνει ποια είναι πραγματικά. Και αυτό που επιλέγει να κάνει σε εκείνες τις στιγμές λέει περισσότερα από οποιαδήποτε συμπεριφορά κατά τη διάρκεια της ημέρας. Ερευνητές που μελετούν τη συμπεριφορά των ελουροειδών έχουν καταλήξει σε ένα συμπέρασμα που εκπλήσει πολλούς ανθρώπους. Οι οικόσιτες γάτες δεν είναι μοναχικά ζώα που ανέχονται την ανθρώπινη παρουσία. Είναι πλάσματα ικανά για βαθιά προσκόλληση που εκφράζουν με τον δικό τους τρόπο, μέσα από χειρονομίες που οι περισσότεροι ιδιοκτήτες παρατηρούν αλλά δεν καταλαβαίνουν. Ο κοινός ύπνος είναι μία από αυτές τις χειρονομίες. Και μόλις καταλάβεις τι κρύβεται πίσω του, δεν θα κοιτάς ποτέ ξανά με τον ίδιο τρόπο εκείνη τη στιγμή που η γάτα σου ανεβαίνει στο κρεβάτι, δίπλα σου. Ας ξεκινήσουμε με το τι σημαίνει πραγματικά αυτό το νυχτερινό τελετουργικό. Πρώτο, δεν ήταν ποτέ για τη ζέστη. Γιατί κοιμάται η γάτα σου μαζί σου? Οι περισσότεροι άνθρωποι υποθέτουν ότι είναι απλό. Οι γάτες κρυώνουν. Εσύ είσαι ζεστός, τέλος. Αλλά να το βασικό. Οι γάτες είναι απίστευτα επινοητικές όταν πρόκειται να βρουν ζέστη. Ηλιόλουστες γωνιές, φορητοί υπολογιστές, καλοριφέρ, ρούχα που βγήκαν μόλις από το στεγνοτήριο. Αν ήθελαν μόνο ζέστη, έχουν επιλογές. Τότε, γιατί σε επιλέγουν κάθε φορά εσένα? Επειδή ο ύπνος είναι η στιγμή που μια γάτα είναι πιο ευάλωτη. Κάθε ένστικτό της φωνάζει να βρει ένα κρυμμένο ασφαλές μέρος απρόσιτο σε αρπακτικά. Και όμως, περνά δίπλα από κάθε ήσυχη γωνιά του σπιτιού και ανεβαίνει στο κρεβάτι δίπλα σε έναν άνθρωπο 15 φορές μεγαλύτερο από αυτήν. Δεν πρόκειται για θερμοκρασία. Πρόκειται για εμπιστοσύνη σε επίπεδο που οι περισσότεροι ιδιοκτήτες δεν συνειδητοποιούν. Ποτέ πλήρως. Μία μελέτη στον τομέα της γνωστικής ικανότητας των ζώων ανακάλυψε ότι οι γάτες σχηματίζουν στυλ προσκόλλησης με τους ιδιοκτήτες τους παρόμοια με τον τρόπο που τα βρέφη δένονται με τους φροντιστές τους. Όταν η γάτα σου επιλέγει να κοιμηθεί δίπλα σου, σου λέει κάτι που δεν μπορεί να πει φωναχτά. Με κάνεις να νιώθω αρκετά ασφαλής ώστε να κατεβάσω εντελώς την άμυνά μου. Και παρεμπιπτόντως, αν η γάτα σου σταματήσει ξαφνικά να κοιμάται μαζί σου, μην το αγνοήσεις. Στο τέλος θα δούμε τι σημαίνει πραγματικά αυτό και είναι κάτι που οι περισσότεροι ιδιοκτήτες θα ήθελαν να είχαν καταλάβει νωρίτερα. Δεύτερο, αναμειγνύει τη μυρωδιά της με τη δική σου. Έχεις παρατηρήσει ποτέ ότι η γάτα σου πιέζει το κεφάλι ή το σώμα της πάνω σου ακριβώς πριν εγκατασταθεί για ύπνο? Δεν είναι τυχαία αγκαλιά. Είναι χημεία. Οι γάτες έχουν αρωματικούς αδένες κατά μήκος των μάγουλων, του μετώπου και της βάσης της ουράς. Όταν τρίβονται πάνω σου, αφήνουν πίσω αόρατους δείκτες. Αλλά να τι δεν συνειδητοποιούν οι περισσότεροι άνθρωποι. Όταν η γάτα σου κοιμάται κολλημένη πάνω σου, δεν σε σημαδεύει, απλώς αναμειγνύει τις μυρωδιές σας. Στη φύση, οι γάτες που ανήκουν στην ίδια αποικία μοιράζονται κοινή μυρωδιά. Έτσι αναγνωρίζονται ως οικογένεια. Έτσι λένε αυτός είναι ασφαλής χωρίς να βγάλουν ούτε έναν ήχο. Όταν η γάτα σου πλέκει τη μυρωδιά της με τη δική σου νύχτα με τη νύχτα, εκτελεί ένα αρχαίο τελετουργικό. Λέει στον κόσμο και στον εαυτό της ότι ανήκεται ο ένας στον άλλον. Γι' αυτό η γάτα σου μπορεί να σε μυρίσει έντονα όταν γυρίσεις σπίτι από κάπου καινούριο. Μυρίζεις λάθος? Έχεις χάσει μέρος της κοινής μυρωδιάς. Και η βραδινή αγκαλιά εν μέρει είναι αυτή που αναστηλώνει ό,τι χάθηκε. Τρίτο, πιστεύει ότι είναι ο σωματοφύλακάς σου.
Έχεις αναρωτηθεί ποτέ γιατί η γάτα σου επιμένει να κοιμάται σε συγκεκριμένη θέση? Ίσως δίπλα στο κεφάλι σου, ίσως κοντά στα πόδια σου, ίσως κολλημένη στην πλάτη σου. Αυτή η τοποθέτηση δεν είναι τυχαία, είναι στρατηγική. Να κάτι που μπορεί να σε εκπλήξει. Ακόμα και μια μικρή, χαϊδεμένη οικόσιτη γάτα εξακολουθεί να φέρει τα ένστικτα ενός αρπακτικού. Και τα αρπακτικά καταλαβαίνουν τις απειλές. Όταν η γάτα σου τοποθετείται δίπλα σου τη νύχτα, ένα κομμάτι της πιστεύει ότι στέκεται σκοπιά. Αυτό ανάγεται χιλιάδες χρόνια πίσω. Στις αποικίες των άγριων γατών, τα μέλη φύλαγαν σκοπιά εναλλάξ το ένα για το άλλο κατά τη διάρκεια της ανάπαυσης. Δεν ήταν μόνο για δεσμό, ήταν επιβίωση. Και η γάτα σου, όσο εξημερωμένη κι αν είναι, δεν έχει ξεχάσει αυτόν τον αρχαίο κώδικα. Παρατήρησε πού κοιμάται η γάτα σου. Αν τοποθετηθεί με το πρόσωπο προς την πόρτα, παρακολουθεί το σημείο εισόδου. Αν κοιμάται κοντά στο κεφάλι σου, προστατεύει την πιο ευάλωτη περιοχή σου. Ξέρει ότι είναι μικρή. Δεν της νοιάζει. Κάτι βαθύ στη δομή της λέει «Αυτός ο άνθρωπος είναι δικός μου και πρέπει να τον προστατεύσω». Θα πολεμήσει πραγματικά η γάτα σου έναν εισβολέα? Μάλλον όχι. Αλλά στο μυαλό της έχει αναλάβει τη θέση της. Έχει αναθέσει στον εαυτό της έναν ρόλο και κάθε βράδυ παρουσιάζεται για υπηρεσία. 4. Κάθε θέση ύπνου είναι ένα μήνυμα. Η γάτα σου μαζεύεται σε σφιχτή μπάλα, απλώνεται σαν να κατέχει το κρεβάτι, κοιμάται με την πλάτη σε σένα. Κάθε μία από αυτές τις θέσεις σου λέει κάτι διαφορετικό. Ας ξεκινήσουμε με τη σφιχτή μπάλα. Είναι η πιο προστατευτική θέση που μπορεί να πάρει μια γάτα. Προστατεύει την κοιλιά της, κρύβει τα πόδια της και κρατά όλα τα ζωτικά όργανα κρυμμένα. Αν η γάτα σου κοιμάται πάντα έτσι, μπορεί να νιώθει αρκετά ασφαλής για να είναι κοντά σου, αλλά όχι αρκετά ασφαλής για να αφεθεί. Εντελώς. Είναι εμπιστοσύνη με ένα στρώμα προφύλαξης. Τώρα, το πλήρες άπλωμα πόδια τεντωμένα, κοιλιά εκτεθειμένη, μερικές φορές ακόμα και ανάποδα. Αυτό είναι το απόλυτο σημείο ασφάλειας. Μια γάτα που δείχνει την κοιλιά της είναι μια γάτα που πιστεύει απόλυτα ότι δεν θα της συμβεί τίποτα κακό στην παρουσία σου. Έχει εγκαταλείψει κάθε ένστικτο επιβίωσης που της λέει να παραμείνει σε εγρήγορση. Τι σημαίνει όταν σου γυρίζει την πλάτη? Κάποιοι ιδιοκτήτες το παίρνουν προσωπικά. Μην το κάνετε. Στον κόσμο των γατών, το να γυρίζεις την πλάτη σε κάποιον σημαίνει ότι του εμπιστεύεσαι τόσο πολύ που δεν νιώθεις την ανάγκη να τον παρακολουθείς. Είναι στην πραγματικότητα ένα κομπλιμέντο. Και μετά υπάρχει το πλήρες κολλητό άγγιγμα όταν η γάτα σου κοιμάται σπρωγμένη ακριβώς πάνω σου, μερικές φορές χωμένη σε αδύνατα σημεία. Αυτή είναι η πιο δυνατή δήλωση από όλες. Θέλει μηδενική απόσταση μεταξύ σας. Δεν είναι υπερβολική ανάγκη για στοργή, είναι αφοσίωση. 5. Αλλάζει το πρόγραμμά της μόνο για σένα. Έχεις αναρωτηθεί ποτέ γιατί η γάτα σου φαίνεται να ξυπνά όταν ξυπνάς εσύ και να ηρεμεί όταν πας για ύπνο? Δεν είναι σύμπτωση. Είναι μια επιλογή που έκανε για σένα. Οι γάτες είναι φυσικά λυκόφωτα ζώα. Τα σώματά τους είναι προγραμματισμένα να είναι πιο δραστήρια στην αυγή και το σούρουπο. Τότε κυνηγούσαν οι άγριοι πρόγονοί τους. Τότε τα ένστικτά τους λένε να είναι σε εγρήγορση, όχι να κοιμούνται. Άρα εκ φύσεως, το πρόγραμμα μιας γάτας δεν θα έπρεπε να συμπίπτει καθόλου με το δικό σου. Αλλά οι δεμένες γάτες κάνουν κάτι αξιοσημείωτο, ξεπερνούν τη δική τους βιολογία. Ερευνητές που μελέτησαν οικόσιτες γάτες ανακάλυψαν ότι οι γάτες που ζουν σε στενή επαφή με ανθρώπους μεταβάλλουν σταδιακά τους κύκλους ύπνου και αφύπνισής τους, ώστε να αντικατοπτρίζουν εκείνους των ιδιοκτητών. Παραμένουν ξύπνιες περισσότερο κατά τη διάρκεια της ημέρας. Κοιμούνται πιο βαθιά τη νύχτα. Όχι επειδή είναι φυσικό για αυτές, αλλά επειδή τότε είσαι διαθέσιμος εσύ. Σκέψου το για μια στιγμή. Το εσωτερικό ρολόι της γάτας σου, χτισμένο μέσα από χιλιάδες χρόνια εξέλιξης, ξαναγράφεται μόνο και μόνο για να μπορεί να περνά περισσότερο χρόνο υπάρχοντας στον κόσμο. Σου. Γι' αυτό οι γάτες σε καλωσορίζουν στην πόρτα ή εμφανίζονται ακριβώς πριν χτυπήσει το ξυπνητήρι. Έχουν μάθει τον ρυθμό σου.
Συγχρονίστηκαν με αυτόν όχι από συνήθεια, αλλά από προτίμηση. Έκτο, νιώθει το άγχος σου πριν το νιώσεις εσύ. Έχεις περάσει ποτέ δύσκολη μέρα και έχεις παρατηρήσει ότι η γάτα σου ξαφνικά δεν σε αφήνει από τα μάτια της. Δεν είναι σύμπτωση. Ήξερε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά πριν πεις έστω μια λέξη. Οι γάτες είναι απίστευτα συντονισμένες με τους ανθρώπους στους οποίους είναι προσκολλημένες. Μελέτες δείχνουν ότι οι γάτες μπορούν να ανιχνεύσουν λεπτές αλλαγές στην ανθρώπινη συμπεριφορά, τη γλώσσα του σώματος και ακόμα και τη μυρωδιά. Όταν είσαι αγχωμένος, το σώμα σου απελευθερώνει κορτιζόλη. Οι κινήσεις σου αλλάζουν. Η αναπνοή σου μεταβάλλεται. Η γάτα σου αντιλαμβάνεται όλα αυτά. Δεν ξέρει γιατί είσαι αναστατωμένος, αλλά ξέρει ότι κάτι είναι διαφορετικό. Γι' αυτό κάποιες γάτες γίνονται πιο στοργικές όταν ο ιδιοκτήτης είναι άρρωστος, ανήσυχος ή σε πένθος. Δεν είναι απλώς γλυκές, ανταποκρίνονται σε πραγματικά σήματα που εκπέμπεις χωρίς να το συνειδητοποιείς και να που τα πράγματα γίνονται ακόμα πιο βαθιά. Το να κοιμάται δίπλα σου τους δίνει μια θέση στην πρώτη σειρά μπροστά στη συναισθηματική σου κατάσταση, ο καρδιακός ρυθμός σου, η ανησυχία σου, τα πρότυπα αναπνοής σου. Νύχτα με τη νύχτα συγκεντρώνουν πληροφορίες, μαθαίνουν πώς αισθάνεσαι κανονικά και όταν κάτι αλλάξει το παρατηρούν. Έβδομο, όταν σταματά ξαφνικά άκου προσεκτικά. Τι σημαίνει όταν μια γάτα που κοιμόταν πάντα μαζί σου ξαφνικά σταματά? Αυτό ανέφερα νωρίτερα και είναι κάτι που κάθε ιδιοκτήτης γάτας πρέπει να καταλάβει. Αν η γάτα σου κοιμόταν δίπλα σου για μήνες ή ακόμα και χρόνια και αυτό αλλάξει ξαφνικά, μην το αγνοήσεις. Οι γάτες είναι πλάσματα συνήθειας. Όταν σπάσουν ένα τόσο σημαντικό μοτίβο, προσπαθούν να σου πούν κάτι. Μερικές φορές ο λόγος είναι σωματικός. Ο πόνος, η αρρώστια ή η δυσφορία μπορεί να οδηγήσουν μια γάτα να αναζητά μοναξιά. Οι γάτες κρύβονται ενστικτωδώς όταν δεν αισθάνονται καλά, είναι μηχανισμός επιβίωσης. Αν η μεγαλύτερη σε ηλικία γάτα σου θέλει ξαφνικά να κοιμάται μόνη, μια επίσκεψη στον κτηνίατρο αξίζει να εξεταστεί. Άλλες φορές είναι περιβαλλοντικό. Ένα νέο ζώο, ένα νέο άτομο, μια αλλαγή στη ρουτίνα. Οι γάτες είναι ευαίσθητες στις αλλαγές στο έδαφος τους. Κάτι που σε σένα φαίνεται μικρό, μπορεί να τους φαίνεται τεράστιο και μερικές φορές είναι συναισθηματικό. Οι γάτες θυμούνται. Αν κάτι τις τρόμαξε στο υπνοδωμάτιο ή αν εκεί έγινε κάποια σύγκρουση, μπορεί να απομακρυνθούν για να προστατευτούν. Το κλειδί είναι να είσαι προσεκτικός. Η γάτα σου επέλεξε να κοιμάται μαζί σου επειδή σε εμπιστευόταν απόλυτα. Αν αυτό αλλάξει, δεν είναι κυμάγκρι. Επικοινωνεί. Άκου. Παρατήρησε και αν χρειαστεί, βοήθησε την απαλά να βρει τον δρόμο πίσω στην ασφάλεια. Γιατί εκείνο το νυχτερινό τελετουργικό δεν ήταν ποτέ μικρό πράγμα για αυτήν και δεν θα έπρεπε να είναι και για σένα. Την επόμενη φορά που η γάτα σου θα ανέβει στο κρεβάτι δίπλα σου και θα εγκατασταθεί με εκείνο το αέρα του απόλυτου ιδιοκτήτη, σταμάτα για μια στιγμή πριν τραβήξεις την κουβέρτα. Δεν είναι απλώς ένα ζώο που αναζητά άνεση. Είναι ένα πλάσμα που επέλεξε συνειδητά να είναι ευάλωτο δίπλα σου και αυτό, στον κόσμο της, είναι το μεγαλύτερο πράγμα που μπορεί να προσφέρει σε κάποιον. Η σχέση μεταξύ ανθρώπου και γάτας είναι μία από τις πιο παλιές και πιο ασυνήθιστες στην ιστορία του είδους μας. Δεν εξημερώσαμε τις γάτες με τον ίδιο τρόπο που εξημερώσαμε τους σκύλους. Ήρθαν μόνες, με τους δικούς τους όρους και επέλεξαν να μείνουν. Συνεχίζουν να επιλέγουν κάθε μέρα. Και κάθε νύχτα που η γάτα σου κοιμάται δίπλα σου, επαναλαμβάνει εκείνη την επιλογή σιωπηλά, σταθερά, χωρίς να ζητά τίποτα σε αντάλλαγμα παρά μόνο να είσαι εκεί.